ήταν περήφανος γιατί είμαστε πλέον ευτυχισμένοι σε ένα καθόλου τοξικό περιβάλλον, με άτομα τα οποία μας κάνουν να περνάμε όμορφα. Σπουδάζουμε κάτι που μας αρέσει, μακριά από την Αθήνα και έχουμε λόγους να γυρίσουμε πίσω την κολλητή μας τη Μαρέα. Η ζωή είναι ωραία. Τι ωραία. Αν συναντούσα το 10χρονο εαυτό μου σήμερα, θα του έλεγα να είναι περήφανος για αυτά που κατάφερε να επιλέξει. Διάλεξε να κάνει κάτι στη ζωή του χωρίς να δίνει σημασία στα θέλω και στα πρέπει των γονιών και της οικογένειάς του. Ξέφυγε από τοξικές σχέσεις και απόψεις και έχει δημιουργήσει έναν κύκλο με αληθινούς ανθρώπους. Κατάφερε να ξεπεράσει δυσκολίες σε πολύ μικρή ηλικία και βγήκε πιο δυνατή. Όλα θα πάνε καλά. Τι ωραία αισιόδοξα μηνύματα. Είμαι πάρα πολύ χαρούμενη. Ο 10χρονος εαυτός μου θα ήταν περήφανος που κυνηγάω τα όνειρά μου κι ας είναι λίγο αργά. Συγκεκριμένα, κυνηγάω τον πρωταθλητισμό στο γυναικείο ποδόσφαιρο. Και συγχαρητήρια και ευχόμαστε. Πάμε να δούμε και το τελευταίο. Ο 10χρονος εαυτός μου θα ήταν περήφανος για μένα επειδή κατάφερα να περάσω στις Πανελλήνιες σε μια σχολή που μου αρέσει μετά από μια μεγάλη προσπάθεια και γιατί σταμάτησα να νοιάζομαι τόσο για το αν με συμπαθούν οι φίλοι μου και αν θέλουν να κάνουν παρέα μαζί μου. Επίσης, είμαι ειλικρινής πλέον με όλους. Και συγχαρητήρια και μπράβο και χαίρομαι πάρα πολύ. Τι θα μας έγραφες? Απάντησέ μας στα σχόλια.